Π. Σπόροι υψηλής ποιότητας Rijksbahn Ελλάς. Δεύτερο χιλιόμετρο Ιεράπετρας Αγίου Νικολάου. Έρχεται ένα νέο μεγάλο κατάστημα Factory Store στην Ιεράπετρα. Με αμέτρητες προτάσεις σε ρούχα, παπούτσια και εξισουάρ για κάθε ώρα της ημέρας για όλες τις ηλικίες. Factory Store για την γυναίκα, τον άντρα και το παιδί. Ρούχα εξαιρετικής ποιότητας σε τιμές εργοστασίου. Factory Store στην Ιεράπετρα. Σε 250 τετραγωνικά μέτρα και άνετο πάρκινγκ. Στην είσοδο της Ιεράπετρας από Άγιο Νικόλαο, δίπλα στον ΑΒ Βασιλόπουλο. Ανοιχτά καθημερινά 9 το πρωί με 9 το βράδυ και Σάββατο 9 το πρωί με 5 το απόγευμα. Factory Store στην Ιεράπετρα. Σύντομα κοντά σας. Ιεράπετρα, Δημοτινατό. Άγιος Νικόλαος. Δημοτινατά και καθαρά. Σιτία. Ακούμε. Madness 95. Και παίζει. Και ακούγεται.